20 χρόνια πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Ολόκληρο τον 20ο αιώνα δόθηκε μεγάλος αγώνας για την πορεία και τη γραμμή του συνδικαλιστικού κινήματος στην Ελλάδα. Πάντοτε, η εργοδοσία και οι κυβερνήσεις της επιχειρούσαν να βάλουν στο χέρι τα συνδικάτα και πάντοτε οι εργαζόμενοι απαντούσαν. Με την ίδρυση της ΓΕΣΕΕ, της Ενωτικής ΓΕΣΕΕ, του Εργατικού ΕΑΜ, των 115 ΣΕΟ, του ΠΑΜΕ. Ήταν μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου που πολλοί έτρεξαν να ονομάσουν την εποχή τέλος της ιστορίας, περίοδος συνεχούς ειρήνης και αέναης ανάπτυξης. Τα σχέδια δημιουργίας της ΟΝΕ του ευρώ ήταν ένα πάρτι υποσχέσεων και εμπορίου ελπίδας από κυβερνήσεις, αστικά κόμματα και μέσα μαζικής ενημέρωσης για αέναη ανάπτυξη, ισχυρή Ελλάδα των Ολυμπιακών Αγώνων και της ΟΝΕ. Πίσω από αυτή την εικόνα προσπαθούσε να κρυφτεί το πάγωμα των μισθών, η επιβολή σκληρών αντεργατικών μέτρων και οι δολοφονικοί σχεδιασμοί των ιμπεριαλιστών. Ταυτόχρονα, οι επιχειρήσεις και η συνδικαλιστική ηγεσία της ΓΕΣΕΕ εγκαινιάζουν το σύμφωνο εμπιστοσύνης κυβέρνησης και κοινωνικών εταίρων, όπου επιχειρούν να επιβάλλουν τον κοινωνικό διάλογο, δηλαδή τη μετατροπή των συνδικάτων σε μακρύ χέρι των εργοδοτών. Η ΓΕΣΕΕ αξιοποιείται ακόμη και ως βήμα ανακοίνωσης των αντεργατικών μέτρων. Οι εργαζόμενοι βρέθηκαν στους δρόμους του αγώνα, στο επίκεντρο αλλεπάλληλων επιθέσεων. «1η Μάη 1998. Χιλιάδες εργαζόμενοι τιμούν με την παρουσία τους στο Σύνταγμα τη γιορτή της εργατιάς, καταδικάζοντας τις συμβιβασμένες ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ. Το Νοέμβρη του 1998, η κυβέρνηση Πασόκ εξαγγέλει το αντιασφαλιστικό της νομοσχέδιο, με το οποίο θέλει να διαλύσει τα πάντα στο ασφαλιστικό σύστημα. Την Τρίτη στις 15 Δεκέμβρη του 1998, οι ταξικές δυνάμεις πραγματοποιούν πανελλαδική, πανεργατική απεργία ενάντια στην αντεργατική πολιτική της κυβέρνησης. Γίνονται συγκεντρώσεις σε όλη τη χώρα, με μαζικότητα και δυναμισμό. Οι χιλιάδες συγκεντρωμένοι στην πλατεία Εθνικής Αντίστασης έδωσαν ταξικά χαρακτηριστικά στην απεργία. Η συγκέντρωση της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔΗ κατέληξε σε φιάσκο. Ταυτόχρονα, τα σύννεφα του πολέμου απλώνονται πάνω από τα Βαλκάνια με την ατοική επέμβαση στη Ιουγκοσλαβία. Είναι καιρός να αλλάξει η κατάσταση. Στις 3 Απρίλη 1999, 300 συνδικαλιστικές οργανώσεις από όλη τη χώρα, περισσότεροι από 1.500 συνδικαλιστές, αποφασίζουν τη συγκρότηση του πανεργατικού αγωνιστικού μετώπου, του ΠΑΜΕ. Η δράση του ΠΑΜΕ αμέσως συμβάλλει καθοριστικά στην ανάπτυξη των αγώνων των εργαζόμενων. Από την πρώτη κιόλας στιγμή της δημιουργίας του, παίρνει πρωτοβουλίες και πρωτοστατεί στις αντιυμπεριαλιστικές κινητοποιήσεις του λαού με αφορμή την ατοική επίθεση στη Ιουγκοσλαβία. Το ΠΑΜΕ ιδρύθηκε ως μέτωπο συνδικαλιστικών οργανώσεων σε αντικαπιταλιστική κατεύθυνση, ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους επιχειρηματικούς ομίλους, ενάντια στην ταξική συνεργασία, τον κοινωνικό διάλογο και τα κίτρινα συνδικάτα. Ανέδειξε τις δύο γραμμές στο συνδικαλιστικό κίνημα.
Τη γραμμή της ταξικής συνεργασίας από τη μία, του κοινωνικού διαλόγου και της υποταγής στις απαιτήσεις επιχειρηματικών ομίλων, κυβερνήσεων και Ευρωπαϊκής Ένωσης, και τη γραμμή της ταξικής πάλης από την άλλη, του αγώνα για τα δικαιώματα των εργαζομένων ενάντια στην καπιταλιστική εκμετάλλευση, στις ψευδαισθήσεις της καπιταλιστικής ανάπτυξης, η οποία προετοίμαζε την καπιταλιστική κρίση. Το ΠΑΜΕ αποτέλεσε μέτωπο συσπήρωσης και ταξικής ενότητας των αγωνιστικών συνδικάτων και συνδικαλιστών της Ελλάδας. Στα χρόνια της καπιταλιστικής ανάπτυξης, και ενώ η Ελλάδα βρισκόταν στις 10 πρώτες χώρες παγκοσμίως, το ΠΑΜΕ ήταν στην πρώτη γραμμή των αγώνων για αυξήσεις και διεύρυνση των δικαιωμάτων, κόντρα στη λογική της αναμονής και της κοινωνικής ειρήνης. Πριν το ξέσπασμα της καπιταλιστικής κρίσης πρωτοστάτησε ενάντια στο κλίμα αναμονής και αυταπατών. Έγκαιρα, κάλεσε τους εργαζόμενους σε πόλεμο ενάντια στο μαύρο μέτωπο επιχειρηματικών ομίλων, κυβέρνησης και ΓΕΣΕ, που καλλιεργούσε την αναμονή, το λεφτά υπάρχουν και την πράσινη ανάπτυξη. Με το ξέσπασμα της καπιταλιστικής κρίσης, όλες οι κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ με τους συνεταίρους τους εφάρμοσαν και επέβαλαν βάρβαρα αντεργατικά μέτρα και μνημόνια για να διασφαλίσουν την κερδοφορία των επιχειρηματικών ομίλων. Τσάκισαν μισθούς και συντάξεις, απελευθέρωσαν τις απολύσεις και εκτείναξαν την ανεργία, προώθησαν τεράστιες ιδιωτικοποιήσεις και επιτέθηκαν σε συνδικαλιστικά δικαιώματα και ελευθερίες. Το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο εναντιώθηκε στην προσπάθεια υποταγής των εργαζόμενων στα θέλω των εργοδοτών από τις κυβερνήσεις των Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Μπήκε στο χώρο εδώ, είναι από το συνδικαλιστικό της ασφάλειας. Αντιπαρατέθηκε με την επιχείρηση μετατροπής των συνδικάτων σε μηχανισμούς στήριξης της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και γι' αυτό δέχτηκε τεράστια επίθεση. Πρωτοστάτησε στον αγώνα ενάντια σε όλα τα μνημόνια και τους αντεργατικούς νόμους. Το σύνθημα «Καμία θυσία, την κρίση να πληρώσει η πλουτοκρατία» έδωσε τον τόνο για τους αγώνες και την ιδεολογική διαπάλη, κόντρα στη λογική του «να βάλουμε όλοι πλάτη, να μοιραστούμε τα βάρη της κρίσης». Πρωτοστάτησε στην κοινή δράση εργαζόμενων, αυταπασχολούμενων, αγροτών και γυναικείων ριζοσπαστικών οργανώσεων, καθώς και οργανώσεων νεολαίας, με το κοινό πλαίσιο πάλης του ΠΑΜΕ, της ΠΑΣΕΒΕ, ΠΑΣΥ, ΟΓΕ και ΜΑΣ. Σε συνθήκες οξύτατης αντεργατικής επίθεσης, δυνάμωσε την παρέμβασή του. Ίδρυσε νέα σωματεία, ξαναζωντάνεψε άλλα. Σε συνθήκες γενικής υποχώρησης του συνδικαλιστικού κινήματος, το ΠΑΜΕ πραγματοποίησε την 4η συνδιάσκεψή του το 2016, καταγράφοντας νέες δυνάμεις σε περισσότερους χώρους δουλειάς. Απέναντι στη δράση του ΠΑΜΕ και των ταξικών συνδικάτων, ορθώθηκε μια τεράστια επίθεση από το κεφάλαιο και τους ανθρώπους του. Μέτρα καταστολής, εργοδοτική τρομοκρατία, όλο το νομικό οπλοστάσιο του ταξικού αντιπάλου, αλλά και η λάσπη, η συκοφαντία και ο αντικομουνισμός επιστρατεύτηκαν. Παρά τις δυσκολίες, τα λάθη και τα πλησιογυρίσματα, το ΠΑΜΕ από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα αναδείχθηκε ο πραγματικός υπερασπιστής των εργαζομένων στο συνδικαλιστικό κίνημα της Ελλάδας. Πρωταγωνίστησε σε δεκάδες πανεργατικές απεργίες, σε χιλιάδες κλαδικές και τοπικές, σε κινητοποιήσεις και αγώνες σε μικρούς και μεγάλους εργασιακούς χώρους σε όλους τους κλάδους. Με δεκάδες συγκεντρώσεις, συλλαλητήρια και καταλήψεις. Στον τεράστιο αριθμό αγώνων και δράσεων ξεχωρίζει η συμβολή του ΠΑΜΕ σε μεγάλους ηρωικούς αγώνες, όπως ήταν των οικοδόμων στα Ολυμπιακά έργα, των ναυτεργατών ενάντια στην πολιτική επιστράτευση και στην ηρωική εννιάμηνη απεργία των Χαλιβουργών. Ταυτόχρονα, με πολύμορφη διαφωτιστική δουλειά, συσκέψεις, σεμινάρια, εκδόσεις, ενημέρωνε και αναδείκνυε σειρά ζητημάτων και εξελίξεων. Προχώρησε σε ημερίδες για τις συλλογικές συμβάσεις, για το ασφαλιστικό, για την υγεία, για την ασφάλεια στους χώρους δουλειάς. Επικαιροποίησε θέσεις και διεκδικήσεις.
κράτησε όρθια και συγκροτημένη απέναντι στο κύμα της ενσωμάτωσης, υποταγής και διάλυσης μια ικανή δύναμη συνδικάτων και συνδικαλιστών που παλεύουν μαχητικά με ταξική γραμμή. Τα συνθήματά του υιοθετήθηκαν από ευρύτερες εργατικές και λαϊκές δυνάμεις. Μέρα με τη μέρα, χρόνο με το χρόνο, ενισχύθηκε με νέα συνδικάτα, κλαδικά και επιχειρησιακά, εργατικά κέντρα και ομοσπονδίες. Δυνάμωσε η επιρροή του στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς. Η δράση του ΠΑΜΕ δεν αφορούσε μόνο τα μισθολογικά ζητήματα. Έκανε προσπάθειες και πήρε πρωτοβουλίες για την ανάπτυξη δράσης των συνδικάτων για όλα τα ζητήματα που αφορούν τον εργαζόμενο και την οικογένειά του. Στήριξε πρωτοβουλίες για την ερασιτεχνική καλλιτεχνική δημιουργία. Ίδρυσε ομάδες θεάτρου, χορού, χοροδία, που πραγματοποίησαν εκατοντάδες εκδηλώσεις σε χώρους δουλειάς, γειτονιές και θέατρα. Πήρε πρωτοβουλίες για τις ανάγκες και τα προβλήματα της νεολαίας. Ανέπτυξε δράση ενάντια στα ναρκωτικά. Το τουρνουά ποδοσφαίρου της Γραμματείας Νέων του ΠΑΜΕ έγινε θεσμός, στον οποίο συμμετείχαν χιλιάδες εργαζόμενοι. Πήρε πρωτοβουλίες για την εργαζόμενη γυναίκα, την προστασία της μητρότητας. Οργάνωσε τράπεζα αίματος και πήρε πρωτοβουλίες αλληλεγγύης για τα θύματα καταστροφών. Πιστός στις αρχές της προλεταριακής αλληλεγγύης, είχε σταθερό μέτωπο στην ξενοφοβία, το ρατσισμό και το φασισμό. Ήταν σταθερά στην πρώτη γραμμή για την οργάνωση των μεταναστών στα συνδικάτα και της κοινής πάλης Ελλήνων και μεταναστών εργατών ενάντια στο κεφάλαιο. Γι' αυτό και βρίσκεται μόνιμα στο στόχαστρο της εργοδοσίας και των μαντρό σκυλών της, των χρυσαυγητών. Από την πρώτη στιγμή οργάνωσε την αλληλεγγύη και τον αγώνα για τα δικαιώματα των προσφύγων, των ξεριζωμένων από τους ιμπεριαλιστικούς πολέμους και τις επεμβάσεις. Το ΠΑΜΕ, προσιλωμένο στις αρχές του διεθνισμού, γίνεται μέλος της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας το 2000. Από το 2001 έως το 2005, το ΠΑΜΕ αναλαμβάνει τη γραμματεία του Ευρωπαϊκού Γραφείου της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας. Ενώ το 2005 στο συνέδριο της Αβάνας, ο Γιώργος Μαυρίκος εκλέγεται στη θέση του Γενικού Γραμματέα της. Η αναγνώριση του ρόλου του ΠΑΜΕ στην Ομοσπονδία εκφράζεται και με την ανάθεση της διοργάνωσης του 16ου Συνεδρίου της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας το 2011 στην Αθήνα. Το ΠΑΜΕ πήρε σαφή θέση με αγωνιστικές δράσεις και πρωτοβουλίες ενάντια στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους και τις επεμβάσεις στη Ιουγκοσλαβία, στο Ιράκ, στη Λιβύη και τη Συρία. Βρίσκεται σταθερά στο πλευρό των λαών που αγωνίζονται στην Παλαιστίνη, στην Κούβα και σε όλο τον κόσμο. Jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. De pie cantar que vamos a triunfar. Avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así Το ΠΑΜΕ έχει σταθερό μέτωπο ενάντια στους μηχανισμούς των ιμπεριαλιστών στο συνδικαλιστικό κίνημα, τη Συνομοσπονδία Ευρωπαϊκών Συνδικάτων και την Διεθνή Συνδικαλιστική Συνομοσπονδία. Πήρε σειρά πρωτοβουλειών για την ανασύνταξη του συνδικαλιστικού κινήματος της Ευρώπης, με συναντήσεις συνδικάτων του εμπορίου, των τηλεπικοινωνιών, του δημοσίου. Οργάνωσε και συνεχίζει να εκφράζει καθημερινά και πολύμορφα την αλληλεγγύη προς τους πρόσφυγες και μετανάστες. Δείχνει την έμπρακτη αλληλεγγύη τους στους αγώνες των εργατών σε όλους τους λαούς που υποφέρουν. Βασική παρακαταθήκη της δράσης του ΠΑΜΕ είναι η ανάδειξη των 2 γραμμών στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η ανάδειξη της ανάγκης για συνδικάτα αγωνιστικά, μαζικά, εργατικά. Συνδικάτα που θα αγωνίζονται για τα δικαιώματα των εργαζόμενων ενάντια στην εργοδοσία και τους μηχανισμούς της μέσα στο συνδικαλιστικό κίνημα. Συνδικάτα που θα αγωνίζονται για να ζουν οι λαοί χωρίς φτώχεια, ανεργία και πολέμους. Για τις δυνάμεις που δρούν με ζωντάνια μέσα στους χώρους δουλειάς, που διεκδικούν αγωνιστικά βάζοντας τις λαϊκές ανάγκες μπροστά, είναι λυμένο πως ο δρόμος της σύγκρουσης με την αντιλαϊκή πολιτική και τη στρατηγική των επιχειρηματικών ομίλων
περνάει μέσα από την ασίγαστη πάλη με το πολιτικό και συνδικαλιστικό προσωπικό τους. Γι' αυτό, η σύγκρουση που διεξάγεται και κορυφώνεται αυτή την περίοδο με τη συνδικαλιστική μαφία των εργοδοτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων είναι όρος για την ανασύνταξη του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος. Σήμερα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις, παραγωγικές, επιστημονικές και τεχνολογικές, για να υπάρχει φιλολαϊκή ανάπτυξη, για να υπάρχει αξιοπρεπής ζωή, δουλειά με δικαιώματα. Εμείς είμαστε αυτοί που παράγουμε όλο τον πλούτο. Τον υδρότα μας, τον κόπο μας, τον καρπώνονται μια χούφτα μονοπωλιακή όμιλη. Αυτό μπορεί να αλλάξει. Με αγώνα για την κάλυψη των απολειών, για μια ανθρώπινη ζωή, σε συνδυασμό με την πάλη για άλλο δρόμο ανάπτυξης, με αποδέσμευση από τις ενώσεις των ιμπεριαλιστών, Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ, με την εργατική τάξη και το λαό στο τιμόνι της εξουσίας. Να διεκδικήσουμε τη ζωή που μας αξίζει, ένα καλύτερο μέλλον για μας και τα παιδιά μας. Το σύνθημα που γεννήθηκε στους μεγάλους αγώνες μας δείχνει το δρόμο. Με συνδικάτα μαζικά και γερά, οργανωμένα στα εργοστάσια, στους μεγάλους χώρους δουλειάς, σταθερά μέτωπα αγώνα. Με αλληλεγγύη και συμμαχία με τη φτωχή αγροτιά και τους αυταπασχολούμενους, για την ανασύνταξη και αναζωογόνηση του συνδικαλιστικού κινήματος. Κλείνουμε 20 χρόνια αγώνα. Ανοίγουμε τον δρόμο στην επόμενη μέρα, στο αύριο της εργατικής τάξης.